καθώς όλος ο κόσμος έχει στρέψει την προσοχή του στη Μέση Ανατολή, όπου οι ΗΠΑ, χρησιμοποιώντας μεγάλο αριθμό στρατιωτικών δυνάμεων, όπως μαχητικά και βορδαλιστικά αεροσκάφη, αλλά και πυράβλους κρούζ, πλήττουν το Ιράν, μαζί φυσικά με Ισραηλινές δυνάμεις που έχουν ξαπολύσει μια άνευ προηγουμένου εναέρια επίθεση τόσο στο Ιράν όσο και στο Λίβανο, στον οποίο έχουν μάλιστα προωθήσει και χερσαίες δυνάμεις στη νότια πλευρά του. Ο πόλεμος στην Ουκρανία εξακολουθεί να μένεται και οι εξελίξεις να τρέχουν, με μία από τις πιο σημαντικότερες να είναι όλα όσα συμβαίνουν στην περιφέρεια του Ντνίπροπετρόβσκ, που κυριολεκτικά φλέγεται και στο οποίο επικρατεί ένα επικοινωνιακό αλαλούμ σε σχέση με το τι εδάφη κατέχει πλέον κάθε μία από τις δύο πλευρές. Αναλυτικότερα λοιπόν, σύμφωνα με πληροφορίες που έχουμε συλλέξει από πολλές και διαφορετικές πηγές, τόσο ρωσικές όσο και ουκρανικές, το αλαλούμ αυτό επικρατεί και στον τομέα της Ζαπορίζια, όπου η ίδια ομάδα ρωσικών δυνάμεων έχει την ευθύνη, η ομάδα Ανατολή, αλλά εκεί είναι πιο μικρό, αφού φαίνεται ότι έχουν καταφέρει να κρατήσουν την πρωτοβουλία των κινήσεων, με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να έχει ανακοινώσει τις προηγούμενες ημέρες ότι κατάφεραν να καταλάβουν και το χωριό Γκόρκε αλλά και το χωριό Ρισβιάγκα, με το πρώτο όντως να αποτυπώνεται και στο χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου, ενώ το δεύτερο φαίνεται ως ουκρανικό έδαφος. Φυσικά παρατηρούμε επίσης ότι στο χάρτη βλέπουμε και τα χωριά Σταροουκραΐνκα, Κρυβίτσνε, Τσιτκόβε να είναι με μπλε χρώμα, δηλαδή υπό ουκρανικό έλεγχο, κάτι που όχι μόνο αμφισβητούν ρωσικές πηγές, αλλά λένε ότι οι μονάδες του ρωσικού στρατού έχουν ξεκινήσει να σφυροκοπούν και τη Βέρχνια Τέρσα αλλά και την Βοσδιοζίβκα, καθώς προετοιμάζουν τη νέα τους προώθηση προς αυτά τα δύο χωριά. Η φωτιά όμως, όπως είπαμε, καίει κυρίως λίγο πιο βόρεια, στην περιφέρεια του Ντνίπροπετρόβσκ, όπου εκεί, σύμφωνα με το χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου και επίσημες ουκρανικές πληροφορίες, οι ουκρανικές δυνάμεις έχουν ανακαταλάβει το μεγαλύτερο μέρος των εδαφών που είχαν οι Ρώσοι στην κατοχή τους, με το στρατηγό Ολεξάνδρ Κομαρέγκο να δηλώνει στο πρακτορείο ειδήσεων RBC Ukraine ότι οι ουκρανικές δυνάμεις πήραν πίσω σχεδόν 400 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Όμως το αλαλούμ είναι εμφανές, αφού αν κάποιος κοιτάξει στο διαδικτυακό χάρτη Live Map θα δει ότι χωριά όπως τα Οσταπόφσκε, Ντανίλοφκα, Νετσάιβκα, Ραντίσνε εμφαίνονται ως υπορωσικό έλεγχο. Τώρα, όσον αφορά ρωσικές πηγές, αυτές λένε ότι ναι μεν υπάρχουν δύο μεγάλες διεισδύσεις των ουκρανικών δυνάμεων, αλλά αυτά τα εδάφη στα οποία έχουν εισέλθει τα χρωματίζουν ως γκρίζες ζώνες στις οποίες μένονται οι μάχες. Το μόνο λοιπόν σίγουρο είναι ότι όλη αυτή η περιοχή έχει πάρει φωτιά και πως η μεγάλη ουκρανική αντεπίθεση που είχε ξεκινήσει τον προηγούμενο μήνα δεν είχε επιτυχία στην περιοχή της Ζαπορίζια, αλλά φαίνεται να έχει στο Ντνίπροπετρόβσκ. Το αν οι Ρώσοι καταφέρουν να αποκρούσουν τους Ουκρανούς, ή αν θέλετε το αν καταφέρουν οι Ουκρανοί να κρατήσουν αυτά τα εδάφη, εν μέσω μάλιστα της συνεχιζόμενης έλλειψης σε ανθρώπινο δυναμικό, θα φανεί, αν όχι σύντομα, μετά από κάποιο χρονικό διάστημα.